θυμάμαι τον εαυτό μου ποτέ να μην ζωγραφίζει. Δεν έχω όντως καμία ανάμνηση που να μην κρατάω ένα μολύβι ή ένα κάτι στο χέρι που να ζωγραφίζω γενικά πάνω σε διάφορα πράγματα. Υπάρχει βιντεάκι που είμαι 5 χρονών, με ρωτάνε τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις, τους λέω ζωγράφος. Ξεκίνησα να κάνω τατουάζ όταν ήμουνα 20 χρονών περίπου, στην Πάτρα. Ήμουνα φοιτήτρια εκεί, έκανα ανακαίνιση και αποκατάσταση κτηρίων και ταυτόχρονα ήθελα και να βγάλω κάποια χρήματα στο πλάι, αλλά και να μπορέσω να πειραματιστώ πάνω στο δέρμα σαν υλικό. Πάντα με ενδιέφερε η ιδέα του να πάρεις ένα κέλυφος και να μπορέσεις να επέμβεις πάνω του χωρίς να αλλάξεις την ουσία του, αλλά μετατρέποντάς το έτσι ώστε να ακολουθεί την εποχή. Οπότε θεώρησα ότι το τατουάζ είναι ένα κομμάτι και του πνευματικού κόσμου και της πνευματικής ιδέας, ας πούμε, αλλά και ταυτόχρονα του καλλιτεχνικού κόσμου. Και όσο περνάνε τα χρόνια, προσπαθώ πάντα να κάνω καινούριους πειραματισμούς με καινούρια δέρματα, καινούρια σημεία, καινούριες βελόνες, καινούρια μελάνια, καινούρια μηχανάκια. Δηλαδή υπάρχουν τόσες πολλές παράμετροι που μπορείς να πειραματιστείς και να εξελιχθείς και να εξερευνήσεις στην ουσία, που δεν θεωρώ ότι ακόμα έχω βρει, ας πούμε, το στυλ μου, τις βελόνες μου, τα μηχανάκια μου, ξέρεις. Θεωρώ ότι είναι μια δουλειά που είναι αέναη, ας πούμε, και όσο περνάνε τα χρόνια, τόσο πιο πολύ θα μπορώ να βρω τι είναι αυτό που με έκανε να ενδιαφερθώ παραπάνω, ας πούμε, γι' αυτό. Γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ. Παρ' όλα αυτά, η οικογένειά μου γενικά είχαν πάντα στο μυαλό τους ότι τα παιδιά τους θέλουν να έχουν γυρίσει στον κόσμο. Οπότε εμείς δεν πήραμε ποτέ σπίτια, αμάξια και πλοία. Κάναμε 2 ταξίδια στο εξωτερικό κάθε χρόνο. Αυτό το πράγμα δημιούργησε μια κουλτούρα και σε μένα και στον αδερφό μου, όπου μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το να γνωρίσουμε διαφορετικές πόλεις, διαφορετικές χώρες, πολιτισμούς και ανθρώπους, οι οποίοι να έχουν να μας δώσουν κάτι που δεν το έχουμε εδώ και δεν το παίρνουμε εδώ. Νομίζω ότι όλο αυτό μετά μεταφράζεται και στο καλλιτεχνικό κομμάτι. Οπότε νομίζω ότι όντας ένα παιδί που 30 ημερών έκανα την πρώτη τούμπα στη Φιλανδία, το να ζήσω σε 3 πόλεις είναι πολύ λίγο μέχρι στιγμής. Δηλαδή στα σχέδιά μου είναι γενικά το να ταξιδέψω κι άλλο και αν μπορέσω να ζήσω και σε άλλα μέρη. Η ιδέα της συνεργασίας είναι ένα πράγμα το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Το να μπορέσεις να συνεργαστείς με κάποιον είναι αναγκαίο να έχεις ένα επίπεδο εμπιστοσύνης και να έχεις και μια δυνατότητα να ελέγξεις τον εαυτό σου, να μην είναι πολύ... να μην πατάει πάνω στον άλλον, ας πούμε, στη δημιουργία. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα πολύ μεγάλο μάθημα και από άποψη δημοσίων σχέσεων και πώς θα τα πας με τους ανθρώπους, αλλά και από άποψη για να μάθεις εσύ ο ίδιος τον εαυτό σου, τα όρια σου και μέχρι που μπορείς να φτάσεις. Οπότε αυτό που μου αρέσει είναι να περνάω από μέσο σε μέσο και να μπορώ να δω πώς τα δικά μου skills, οι δικές μου δυνατότητες μπορούν να έχουν εφαρμογή πάνω σε αυτό.
αρέσει η έννοια καλλιτέχνης για μένα προσωπικά. Είναι μια έννοια την οποία την θεωρώ ότι εγώ δεν ταυτίζομαι καθόλου με αυτό το κομμάτι. Θεωρώ ότι είμαι σχεδιάστρια ή αν θέλεις designer, οπτική σχεδιάστρια, δηλαδή αυτό που με ενδιαφέρει είναι να επιτύχω ένα καθαρό και όμορφο αισθητικά τρόπο επικοινωνίας μεταξύ όλων των ειδικευόμενων αλλά και του προϊόντος και του κοινού, είτε το προϊόν είναι απλά ένα τατουάζ, είτε είναι ένα πολύ μεγάλο project μιας διαφημιστικής εταιρείας κτλ. Θεωρώ ότι ο καλλιτέχνης εργάζεται για τον εαυτό του και εργάζεται πιο πολύ για να εκφράσει τα δικά του συναισθήματα και εργάζεται πιο πολύ με κινητήρια δύναμη τον ίδιο του τον εαυτό, την ίδια του την ψυχική κατάσταση και τις σκέψεις του και τα συναισθήματά του. Εμένα με ενδιαφέρει η πρακτικότητα, με ενδιαφέρει η εξυπηρέτηση κάποιου άλλου και όχι τόσο πολύ του ίδιου μου του εαυτού. Και ο στόχος μου είναι να μπορώ να μπω στα παπούτσια κάποιου άλλου και να δω τι χρειάζεται και να μπορέσω να το πραγματοποιήσω με τις δικές μου δυνατότητες. Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι κακό ή κάτι άσχημο το να μην είναι κινητήριος δύναμη τα δικά σου πράγματα. Αντιθέτως θεωρώ ότι είναι ένας τρόπος να ξεφύγεις δημιουργώντας για κάποιον άλλον και εξυπηρετώντας τις ανάγκες κάποιου άλλου. Καλή ερώτηση. Ζήταμα. Εντάξει.